μικρόφωνο, Ελένη μου, γιατί θέλουμε να σε ακούσουμε. Κύριε Μωρατίδη, να σας κλέψω λίγο το μικρόφωνο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Λοιπόν, Ελένη μου, αγάπη μου γλυκιά, πώς είσαι, τι κάνεις? Καλά. Έχεις άγχος, έχεις αγωνία, μου έλεγες προηγουμένως, είσαι έτσι? Ναι. Θέλουμε να το απολαύσεις. Έχεις μία επιθυμία. Ναι. Καταρχάς θέλω να πω και ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ και πολλά συγχαρητήρια στον σύνδεσμο Ένα Όνειρο Μια Ευχή για όλη αυτή τη μεγάλη προσπάθεια που κάνουν. Έτσι λοιπόν και αυτό το βράδυ η μικρή Ελένη είναι εδώ κοντά μας. Θα καλέσω στη σκηνή και την Μαρία Ορφανίδου. Μαρία μου, έλα εδώ κοντά μας. Και τον κύριο 56 επίσης. Ελάτε εδώ. Καλησπέρα σας. Τι κάνετε? Λοιπόν, θα ξεκινήσω από την κυρία. Η Μαρία Ορφανίδου είναι εδώ, θα πούμε σε λίγα λεπτά ακριβώς για ποιο λόγο είναι εδώ κοντά μας. Μαρία μου, πώς είσαι? Μια χαρά. Πολύ καλά, ευχαριστώ. Πάμε στον κύριο 56. Ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ στο ΜΕΑ για αυτή την ανθρωπιστική εκδήλωση που κάνει, αφιερωμένη στα παιδιά τα οποία υποφέρουν από διάφορες μορφές καρκίνου. Απόψε έχουμε τη μικρή μας, την αγαπημένη Ελένη μαζί μας. Ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ σε όλους τους συντελεστές αυτής της μεγάλης φιλανθρωπικής εκδήλωσης που για μας είναι μια ενισχυτική δύναμη για να συνεχίσουμε ως εθελοντές αυτό που κάνουμε. Να είστε καλά. Σας ευχαριστούμε εμείς πάρα πολύ. Ελένη μου, πριν πάρεις το κουτί στα χέρια σου, υπάρχει κάποιο μήνυμα το οποίο θέλεις να μας στείλεις, έτσι να μας πεις? Πρώτα η μεγαλύτερη μου επιθυμία είναι να γίνω καλά και όλα τα παιδιά που υποφέρουν να γίνουμε όλοι καλά. Η Ελένη που πάντα μας αφήνει άσμονος, πραγματικά. Ελένη μου, πάρε το κουτάκι σου εδώ στα χέρια σου. Θα ανοίξουμε εδώ το φάκελο πριν ανοίξεις το κουτί και θα σου διαβάσω ακριβώς τι γράφει. Ελένη, η ευχή σου για να αποκτήσεις ένα iPad έχει εκπληρωθεί. Έχεις στα χέρια σου λοιπόν το iPad το οποίο επιθυμούσες. Η Μαρία Ορφανίδου είναι εδώ κοντά μας εκ μέρους του καταστήματος Gigi Telecom και ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ. Είναι την τιμή να μπορέσω να δώσω αυτό το δώρο, αυτό το υπέροχο παιδάκι. Και να ευχαριστούμε εμείς. Εγώ ευχαριστώ. Σας ευχαριστούμε πραγματικά. Ελένη μου, μπράβο αγάπη μου. Να το χαίρεσαι, να παίζεις, να ψάχνεις, να κάνεις ό,τι θέλεις εσύ. Το iPad που ήθελες είναι δικό σου. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά.